Hallelujah. God is good. God is great and greatly to be praised. Deus είναι καλός, είναι φοβερός και αξίζει να δοξαστεί φοβερά. Father, we thank you for this opportunity to be in your house and wherever our brothers and sisters gathered together in their homes or elsewhere, from wherever place they're watching us. Πατέρα, ευχαριστούμε για αυτή το προνόμιο, την ευκαιρία να βρισκόμαστε στον οίκο σου και οπουδήποτε βρίσκονται τα αδέρφια μας στο σπίτι τους και μας παρακολουθούν. Lord, we gather in the name of Jesus, the name that is above every other name. Κύριε, συναζόμαστε μαζί, ερχόμαστε μαζί στο όνομα του Ιησού, το όνομα που είναι το υπερπάν όνομα. As we declare that the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess, Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Και ομολογούμε ότι στο όνομα του Ιησού θα κλείνει η πανγόνη και πάσα γλώσσα θα ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος προς δόξα Θεού Πατρός. In Jesus' name, amen. Στο όνομα του Ιησού, amen. We declare you are holy, the Holy One of Israel. Διακηρύττουμε ότι είσαι Άγιος, ο Άγιος του Ισραήλ. Holy, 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 the one who was, who is, and who is to come. Maranatha, come, Lord Jesus, come quickly. Άγιος, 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 ο όνοιν και ο ερχόμενος, Μαράναθα, έρχου Κύριε Ιησού, έλα γρήγορα. And thank you for this anointed time in your word, as we gather to honor your word and declare today we shall receive the sure voice of God in our lives. Σε ευχαριστούμε για αυτή τη στιγμή που θα λάβουμε το λόγο σου, το λόγο του Θεού και διακηρύττουμε θα λάβουμε το λόγο σου της αβεβαιότητας στη ζωή μας. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. We go directly to the word of God. Πάμε απευθείας στο λόγο του Θεού. And I would like us to start by going to let's say Colossians chapter 3, Colossians 3. Θα ξεκινήσουμε πηγαίνοντας στους Κολοσσαείς κεφάλαιο 3. And we'll see what the word of God says there to us who expect his coming. Και θα δούμε τι λέει ο λόγος του Θεού εκεί για εμάς που τον προσμένουμε. Colossians 3 and chapter 3 and verse 1. If he then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Κολοσσαείς κεφάλαιο 3 και εδάφιο 1. Εάν λοιπόν συνανέστητε μετά του Χριστού, τα άνω ζητείτε, όπου είναι ο Χριστός καθήμενος εν δεξιά του Θεού. And I remember we gave some great sayings about these truths. Και θυμάμαι ότι δώσαμε ορισμένα ρητά για αυτές τις αλήθειες. And one of them was, unless there is within us that which is above us. Και το ένα εξ αυτών ήταν, εάν δεν βρίσκεται μέσα μας αυτό το οποίο είναι πάνω, από πάνω μας, we will soon yield to that which is around us. Σύντομα θα ενδώσουμε σε αυτό το οποίο είναι τριγύρω μας. But because we seek the things that are above and believe in the things that are above, αλλά για το λόγο του ότι εξητούμε και πιστεύουμε τα πράγματα τα οποία είναι υπεράνω, for this very reason, because what is above us lives on the inside of us. Για αυτό το λόγο, επειδή είναι που ό,τι είναι υπεράνω ζει μέσα μας, is the only thing that keeps us from yielding to what is around us. Είναι το μόνο πράγμα που μας εμποδίζει, που μας κρατάει από το να ενδώσουμε στο τι συμβαίνει τριγύρω μας. Because this world is in birth pangs. It is in pains and sufferings, and this was proven in 2020 as never before in the history, at least modern history, as we saw it. Γιατί αυτή η γη κυλοπονεί, υποφέρει και μέσα στο 2020 αυτό το είδαμε περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη χρονιά μέσα στην μοντέρνα ιστορία μας. And the only reason we don't bow down to the system of this world is because we are from another world and we are citizens
of heaven. Και ο μόνος λόγος που δεν ενδίδουμε στο σύστημα αυτού του κόσμου είναι γιατί εμείς οι ίδιοι είμαστε από έναν άλλο κόσμο του συστήματος του ουρανού. Because we trust in the things above, not in the things that we see. Γιατί εμπιστευόμαστε τα πράγματα τα οποία είναι υπεράνω και όχι αυτά τα οποία είναι βλεπόμενα. Because the very things that we can see, they are temporary. Γιατί αυτά τα οποία βλέπουμε, είναι προσωρινά. But the things that are not seen are eternal, the Bible says. Αλλά τα μη βλεπόμενα είναι αιώνια, μας λέει η Αγία Γραφή. And that's why we go by faith and not by sight. Γι' αυτό και πάμε δια της πίστεως και όχι δια της όψεως. And this is what Paul is teaching the Corinthians and us today, the church today, in 2 Corinthians chapters 4 and 5. Και αυτό είναι που διδάσκει ο Παύλος στους Κορινθίους και εμάς στην εκκλησία του σήμερα, στην 2 Κορινθίους, in 2 chapters 4 and 5, σε δύο κεφάλαια, στο 4 και το 5, he encourages us not to put our eyes or fix our eyes upon the things that are seen because they are temporal. Σε δύο περιπτώσεις μας ενθαρρύνει να μην βάζουμε τα μάτια μας σε πράγματα τα οποία είναι προσωρινά. Because the things which are not seen, yes, we cannot see them with our physical eyes, but they are eternal. Γιατί τα πράγματα τα οποία δεν βλέπουμε, αν και δεν μπορούμε να τα δούμε με τα φυσικά μας μάτια, είναι αιώνια. And then he says, we walk by faith and not by sight. Και μετά λέει ότι προχωρούμε δια της πίστεως και όχι δια της όψεως. So faith makes you see the unseen. Και έτσι η πίστη σε κάνει να δεις αυτό το οποίο δεν βλέπετε με τα φυσικά μάτια. It is the same thing that is taught in the epistle to the Hebrews. Το ίδιο αναφέρεται chapter 11. Και στην επιστολή των προς Εβραίους στο κεφάλαιο 11. That In the book of Hebrews, chapter 11, it says, "Now faith is the evidence of things not seen." Στους Εβραίους λοιπόν μας λέει, είναι δε η πίστης ελπιζομένων, πεποίθηση βεβαίωση πραγμάτων μη βλεπομένων. Amen. So through faith we see things not seen in this world. Άρα λοιπόν μέσω της πίστης μπορούμε να δούμε πράγματα που δεν είναι βλεπόμενα σε αυτόν τον κόσμο. And God honors faith. Και ο Θεός τιμά την πίστη. And which is spiritual walking, which is going by the spirit and not by the flesh. Που είναι πνευματικό βάδισμα το οποίο πηγαίνει σύμφωνα με το πνεύμα και όχι σύμφωνα με τη σάρκα. And again in Hebrews 11 and verse 6 it says, no one can please God except through faith. Και ξανά στην προς Εβραίους 11 και 7 λέει, κανένας δεν μπορεί να ευχαριστήσει τον Θεό παρά μόνο διαμέσου της πίστης. That's why we shouldn't take our eyes, spiritual eyes, meaning from off the Lord who is the rock of our salvation and our hope. Γι' αυτό και δεν πρέπει ποτέ να βγάλουμε τα πνευματικά μας μάτια από τον εστιασμό μας στον Κύριο που είναι ο βράχος και η σωτηρία μας. Because we like Peter, we are going to sink if we take our eyes off of the Lord Jesus. Γιατί τότε και εμείς όπως και ο Πέτρος θα βουλιάξουμε αν βγάλουμε τα μάτια μας από τον Κύριο όπως και ο Πέτρος όταν έβγαλε τα μάτια του από τον Ιησού. In the previous sermon upon the heavenly minded people, on the subject of the heavenly minded believers, στην πρόσφατη μας μελέτη που κάναμε για τους ανθρώπους που είναι τους ουρανόφρονες, those that mind the heavenly things, that is, αυτοί που σκέφτονται, φρονούν τα άνω, τα ουράνια πράγματα. Amen. We talked about the choice that is given to us to either accept the Lord as our Jehoshaphat or choose between the Lord being our Jehoshaphat or choose to be the Laodicean church. Που εκεί μας δίνεται η επιλογή να διαλέξουμε αν ο Κύριος θα είναι ο δικός μας Ιωσαφάτ ή θα είμαστε μια εκκλησία όπως η εκκλησία της Λαοδίκειας. And we saw that Jehoshaphat, which means the Lord is my judge. Και βλέπουμε στην περίπτωση του Ιωσαφάτ που σημαίνει ο Κύριος είναι ο κριτής μου. It means I trust the Lord for the outcome, for the victory. Που σημαίνει εμπιστεύομαι τον Κύριο για το αποτέλεσμα, για την νίκη μου. Amen. He will give us the final decision, the court decision
the decision of the court of heaven that victory is ours in the name of Jesus. Είναι αυτός που θα μας δώσει την τελική απόφαση του δικαστηρίου του ουρανού της νίκης στο όνομα του Ιησού. Amen. So we are not like the Laodicean church that they ask for their rights. Δεν είμαστε όπως στην εκκλησία της Λαοδίκειας που ζητούσαν τα δικά τους προσωπικά δικαιώματα. And they wanted to be the judge, not the Lord, but the church. The people in the church be the judge. Let them decide whatever they want to. Και ήθελαν αυτοί οι ίδιοι να κρίνουν μεταξύ τους και όχι ο Κύριος, να κρίνουν οι ίδιοι τι ήθελαν να γίνει μεταξύ But we declare we are not the Laodicean church, we are the church of Jesus Christ. Αλλά εμείς διακηρύττουμε δεν είμαστε η εκκλησία της Λαοδίκειας, είμαστε η εκκλησία του Ιησού Χριστού. We ask for his will be done and not ours. Ζητούμε το δικό του θέλημα να γίνει και όχι το δικό μας. He is our judge and we trust him in the good judgment he does. Αυτός είναι ο δικός μας κριτής και τον εμπιστευόμαστε στη δίκαια κρίση που κάνει. Because he knows the end from the beginning. So he can give us a final outcome and victory. Διότι γνωρίζει το τέλος από την αρχή και μπορεί να μας δώσει την τελική το προσδεκόμενο τέλος. Amen. I will go now to the book of Jeremiah chapter 23. Θα πάω τώρα στο βιβλίο του Ιερεμία κεφάλαιο 23. And there in verses 5 and 6 we are going to see that the people of Israel, which they were supposed to be the people of God's covenant, the people of God. Και εκεί θα δούμε στα εδάφια 5 και 6 που όπου ο λαός Ισραήλ, που υποτίθεται ήταν ο λαός της Διαθήκης του Θεού, they didn't want to have the Lord as their Jehovah Tzidkenu, the Lord, their righteousness, their judge. Δεν ήθελαν να έχουν τον Κύριο ως τον Ιεχωβά Τσιτκένου, τον Κύριο τη δικαιοσύνη τους, τον κριτή τους. And it says in verses 5 and 6, Behold, the days come, saith the Lord, that I will raise unto David a righteous branch, which this is a prophecy of the Lord Jesus. Και μας λέει στα εδάφια 5 και 6, «Ιδού έρχονται οι μέρε, λέγει Κύριος, και θέλω ανηγύρι στον Δαβίδ βλαστών δίκαιων». And it says right there that the Lord Jesus indeed is our righteous branch. Μας λέει εκεί ότι ο Κύριος Ιησούς είναι όντως ο δίκαιος βλαστός. And the judge, righteous judge, και ο κριτής, ο δίκαιος κριτής μας, and a king shall reign and prosper and shall execute judgment and justice in the earth. Και βασιλεύς θέλει βασιλεύσει και ευημερήσει και εκτελέσει κρίση και δικαιοσύνη επί της γης. In his days Judah shall be saved and Israel shall dwell safely and this is his name whereby he shall be called the Lord our righteousness or Jehovah Tzidkenu in Hebrew. Εν τις ημέρες αυτές, τις ημέρες αυτού ο Ιούδας θέλει σωθεί και ο Ισραήλ θέλει κατοικήσει εν ασφαλεία και τούτο είναι το όνομα αυτού με το οποίο θέλει ονομαστεί ο Κύριος η δικαιοσύνη ημών ή αλλιώς ο Ιεχωβά Τσιτκένου. In other words, we have the Lord ruling the heavens and ruling us in the earth, his people. Με άλλα λόγια έχουμε τον Κύριο που κυβερνά στους ουρανούς και κυβερνά εμάς το λαό του. Listen to this revelation by the Holy Spirit, I believe, revelation of his word. Ακούστε αυτή την αποκάλυψη που πιστεύω είναι από το Πνεύμα το Άγιο, αποκάλυψη του Λόγου του Θεού. And it says right here that the Lord who is the judge, the righteous judge, μας λέει ακριβώς εδώ ότι ο Κύριος ο οποίος είναι ο δίκαιος κριτής, he wants us to be safe, saved and live safely. Θέλει να είμαστε ασφαλείς, ασφαλισμένοι και να ζούμε σε ασφάλεια. As we declare, he is our righteousness. Όπως αναφέραμε, αυτός είναι η δικαιοσύνη μας. He is our judge. Αυτός είναι ο κριτής μας. He is our Lord. Αυτός είναι ο Κύριος. We know μας. That in 2 Corinthians 4:4, a verse that we mentioned many times.
Ξέρουμε στη Β' Κορινθίους 4:4 ένα εδάφιο το οποίο έχουμε αναφέρει πολλές φορές. The god of this world is called the devil. The devil rules this world, meaning these people out there in the world. Ο άρχοντας του κόσμου τούτου, ο Θεός του κόσμου τούτου, αποκαλείται ότι είναι ο διάβολος. Ο διάβολος κυβερνά το σύστημα του κόσμου αυτού. And he has blinded the minds of the people so that the bright light of the gospel of Jesus Christ should not shine in their lives. Και έχει τυφλώσει τις διάνοιες των ανθρώπων ώστε να μην επιλάμψει σε αυτούς ο φωτισμός του Ιησού Χριστού. We know that in Matthew 4 where we see the temptations of the Lord Jesus in the desert where the Holy Spirit took him to be tempted, took him there to be tempted and to have victory over temptation. Ξέρουμε στο Ματθαίο 4 όπου το Πνεύμα πήρε τον Ιησού στην έρημο ώστε να πειραστεί, τον πήρε για το σκοπό να πειραστεί. In such a way so that he will have the victory over temptation. Με τέτοιο σκοπό ώστε να έχει νίκη πάνω στον πειρασμό. And to be proven as the perfect man. Και να αποδειχθεί ως ο τέλειος άνδρας. And also to be an example for us to follow. Και να είναι καλό παράδειγμα για εμάς να ακολουθήσουμε. So the Lord Jesus won the victory in the desert, in the temptations in the desert. Ο Ιησούς Χριστός πήρε τη νίκη στους πειρασμούς της ερήμου. And one of the temptations was when the devil told him. Και ένας από τους πειρασμούς ήταν όταν ο διάβολος του είπε. He showed him the kingdoms of all the world. Του έδειξε τα βασίλεια ολόκληρου του κόσμου. And we know this couldn't be done physically. We know that that was a spiritual temptation. Και γνωρίζουμε ότι δεν μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο στο φυσικό τομέα. Γνωρίζουμε ότι ήταν μια πνευματική, ένας πνευματικός πειρασμός. No mountain is high enough to show the kingdoms of all the earth. Κανένα βουνό δεν είναι αρκετά ψηλό ώστε να δείξει οποιοδήποτε σε οποιονδήποτε τα βασίλεια όλου του κόσμου. We know the earth is round, is spherical, and so you cannot see the kingdoms literally of all the world. Upon a hill or a mountain. Και γνωρίζουμε ότι η γη είναι στρογγυλή, σφαιρική και δεν μπορεί κάποιος να δει τα βασίλεια όλου του κόσμου από ένα βουνό. We say it was spiritual, it doesn't mean it was not real, it was very real. Και όταν λέμε ότι ήταν πνευματικός ο πειρασμός, δεν σημαίνει ότι δεν ήταν πραγματικός, ήταν πολύ πραγματικός. And remember what the devil spoke to the Lord Jesus in this temptation. Και θυμάστε τι είπε ο διάβολος στον Κύριο Ιησού σε αυτό το πειρασμό. If you bow down to me, I will give you all these kingdoms. Του είπε, αν με προσκυνήσεις, θα σου δώσω όλα αυτά τα βασίλεια. If he was not the God of this world, then this was not true, in fact. Αν δεν ήταν όντως ο άρχοντας, ο βασιλιάς του κόσμου αυτού, δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Because that was not going to be a temptation anyway, because the kingdoms of this world wouldn't be his. Και δεν θα ήταν καν πειρασμός γιατί τα βασίλεια αυτού του κόσμου δεν θα ανήκαν σε αυτόν. But that's a proof that the Lord Jesus was under this temptation, which was a real temptation, because really the devil was the god of this world. Αυτή όμως ήταν μια πραγματική, ένας πραγματικός πειρασμός, γιατί ο διάβολος είναι ο βασιλιάς του κόσμου αυτού. Because if he couldn't give him the kingdoms, that means he didn't have them. If the devil couldn't give him the kingdoms, he didn't have them. Γιατί αν δεν μπορούσε να τα δώσει, σημαίνει δεν τα είχε για να τα δώσει. But because he has them, he could give them to him. Αλλά επειδή τα είχε, μπορούσε να τα δώσει. Meaning the fame of them. Εννοώντας τη φήμη τους. The hearts of the people. Τις καρδιές των ανθρώπων. Who were enslaved to the devil. Που ήταν φυλακισμένες στο διάβολο. So we see a real temptation with a real devil claiming the kingdoms of this world which really were his. Βλέπουμε λοιπόν ένα αληθινό πειρασμό που αναφέρει τα βασίλεια του διαβόλου τα οποία ήταν δικά του. But the Lord Jesus answered with God's word, it is written. Ο Κύριος Ιησούς όμως
απάντησε με το λόγο του Θεού είναι γεγραμμένο. You shall only worship the Lord. You shall only bow before the Lord and worship Him only. Είπε, μόνο το Θεό θα λατρεύσεις και μόνο Αυτόν θα προσκυνήσεις. Nobody else but God. Κανέναν άλλον παρά μόνο το Θεό. So the Lord Jesus, as the perfect man who didn't yield to any temptation. Λοιπόν, ο Κύριος Ιησούς, ως ο τέλειος άνδρας που δεν έπεσε σε κανένα πειρασμό, gave us the example to have victory over all temptations. Μας έδωσε το παράδειγμα για να έχουμε νίκη σε κάθε πειρασμό. And to not to yield to that which is around us. Και να μην ενδώσουμε σε αυτό το οποίο υπάρχει τριγύρω μας. So I've said all of this to prove that the Lord Jesus was heavenly minded more than anybody else in human history. Τα είπα όλα αυτά για να δούμε ότι ο Κύριος Ιησούς ήταν ουρανόφρον πάνω από κάθε οποιονδήποτε άλλον στην ιστορία της γης. He knew that God Almighty, His Father, was the God of the whole universe. Γνώριζε ότι ο Παντοδύναμος Θεός, ο Πατέρας Του, ήταν Κύριος όλου του σύμπαντος. And He is the real King. Και αυτός είναι ο αληθινός βασιλιάς. And let's not forget that Jesus is God who came in the flesh. Και ας μην ξεχνούμε ότι ο Ιησούς είναι ο Θεός εν σαρκή. He knew about heaven, He knows about heaven, He is in heaven. Ήξερε και ξέρει για τον ουρανό και βρίσκεται στον ουρανό. He knows that He was and He is the King of Kings and the Lord of Lords. Ήξερε και ξέρει ότι ήταν και είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων και ο Κύριος των Κυρίων. He fully lived as the perfect man. Αλλά έζησε πλήρως ως ο τέλειος άνθρωπος. We're going to talk more about this subject on Wednesday when we start a new Bible series of the study of the word. Θα μιλήσουμε περισσότερα πάνω σε αυτό το θέμα την Τετάρτη, όπου θα ξεκινήσουμε μια νέα μελέτη, μια σειρά μαθημάτων. But we want to say that Jesus Christ lived as a man, fully as man, and had victory as man. Αλλά θέλω να πω ότι ο Κύριος Ιησούς έζησε πλήρως σαν άνθρωπος και είχε νίκη σαν άνθρωπος. And He experienced everything we experience. Και είχε εμπειρία, κάθε εμπειρία που έχουμε κι εμείς. Yet He was perfect and never yielded to sin and what was around Him. Και όμως ήταν τέλειος και ποτέ δεν ενέδωσε σε αμαρτία ή σε οτιδήποτε το οποίο ήταν τριγύρω του. In Hebrews chapter 12 it says. Στους Εβραίους κεφάλαιο 12 μας λέει. In the first two verses it says. Στα πρώτα δύο εδάφια μας λέει. That He had before Him for the joy that was set before Him, He endured the cross, despising the shame. Ότι για τη χαρά την προκειμένη σε αυτόν υπέφερε σταυρό, υπέφερε το θάνατο του σταυρού. Despising shame. Και καταφρόνησε την εσχήνη. Amen. So the shame that was thrown on Him was so real. Η ντροπή η οποία έπεσε πάνω ήταν τόσο αληθινή. The pain on Him was so real. Και ο πόνος πάνω ήταν τόσο αληθινός. But yet the joy that was set before Him was a heavenly joy to see you and me entering into His kingdom. Όμως η χαρά η οποία ήταν μπροστά Του ήταν μια ουράνια χαρά να βλέπει εμένα και σένα να μπαίνουμε μες στη δική Του βασιλεία. Hallelujah, He had it before Him, heavenly minded. Το είχε μπροστά Του, ήταν ουρανόφρον. So, by this we nullify the saying that you're so heavenly minded, you're no earthly good. Και λέγοντας αυτό ακυρώνουμε το ρητό που λέει ότι σκέφτεσαι τόσο πολύ τον ουρανό που δεν είσαι καθόλου καλός για την γη. And we know that really only if we study the word of God and the history of Christianity really. Και ξέρουμε ότι μελετώντας την ιστορία της του χριστιανισμού και την We will find out that the only useful and beneficial people in the earth were and are heavenly-minded Christians. Θα γνωρίσουμε, θα δούμε ότι αυτοί που πραγματικά ήταν
beneficial and useful. Ήταν χρήσιμη και καλή για την ανθρωπότητα. Ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν χριστιανοί που σκεφτόντουσαν τον ουρανό. Amen. Even secular scientists, they acknowledge that they owe science, astronomy and everything, the study of the universe. Ακόμα και κοσμικοί επιστήμονες αναγνωρίζουν ότι χρωστούν την γνώση του σύμπαντος των αστερισμών, της αστρονομίας and all kinds of science, και όλων των επιστημών. They owe it to Christians. That's, I've heard them say that. Το χρωστούν σε χριστιανούς και το έχω ακούσει να το λένε αυτό. And all of these Christian scientists were heavenly minded. Και όλοι αυτοί οι χριστιανοί επιστήμονες ήταν ουρανόφρονες. But the greatest example of all is the Lord Jesus Christ, of course. Αλλά το μεγαλύτερο παράδειγμα μας φυσικά είναι ο Κύριος Ιησούς. That's why we can walk in this life, continue be beneficial to our society and the people around us. Γι' αυτό και μπορούμε να συνεχίσουμε σε αυτή τη ζωή να είμαστε χρήσιμοι και καλοί προς τους γύρω μας. The Lord Jesus said, Father, I do not pray that you take them out of the world, but they while being in the world, they will be not of the world. Και ο Κύριος Ιησούς είπε εκεί στην προσευχή προς τον Πατέρα, είπε: Πατέρα, δεν προσεύχομαι να τους βγάλεις από τον κόσμο, αλλά να τους κρατήσεις ενώ βρίσκονται μέσα στον κόσμο. So we live as heavenly citizens and not earthly citizens, even though we do have residency and citizenship of a physical country. Οπότε ζούμε ως υπήκοοι του ουρανού και όχι της γης, αν και είμαστε πολιτογραφημένοι σε γήινες πολιτείες. So when we say the god of this world is the devil, και όταν λέμε ότι ο βασιλιάς του κόσμου αυτού είναι ο διάβολος, ο θεός του κόσμου αυτού είναι ο διάβολος, we don't mean that he's the god of the planet Earth. Δεν εννοούμε ότι είναι ο θεός του πλανήτη Γη, but he's the one who stole the hearts of the people with lust and sin in their lives. Αλλά είναι αυτός ο οποίος έκλεψε τις καρδιές των ανθρώπων με αμαρτία και με λάγνο τρόπο. And he is ruling their hearts, and that's why he's the god of this world. Και επειδή κυβερνά τις καρδιές του, γι' αυτό είναι και ο θεός του κόσμου αυτού. But at the same time, the devil doesn't have us. Αλλά την ίδια ώρα ο διάβολος δεν έχει εμάς. God still rules in the earth through us. Ο Θεός ακόμα κυβερνά στη γη διαμέσου μας. He told us to be the salt of this world. Μας είπε να είμαστε το αλάτι αυτού του κόσμου. The light of this world. Το φως αυτού του κόσμου. So by his power and grace, that's what we do. We respond to his calling to be salt and light in this world. Διαμέσου λοιπόν της εντολής του ανταποκρινόμαστε σε αυτή την εντολή και είμαστε το αλάτι και το φως της γης. As I said, the Lord was waiting for his people Israel to want him to be the Lord their righteousness, the Lord their judge. Ο Θεός λοιπόν πρόσμενε, περίμενε από το λαό Ισραήλ να τον έχει εκείνον ως τον Κύριο, τον Κριτή του. But they didn't respond to that. Instead, they responded to sin and the worldly lusts. Αλλά δεν ανταποκρίθηκαν σε κάτι τέτοιο, παρόλα το κάλεσμα του Θεού, αλλά ανταποκρίθηκαν στην αμαρτία τους. But then the Lord says, I will raise them unto David a righteous branch, and a king shall reign and prosper. Και όμως λέγει Κύριος, και θέλω εν εγύρι στον Δαβίδ βλαστών δίκαιων. And shall execute judgment and justice in the earth. Και βασιλεύς θέλει βασιλεύσει και ευημερήσει και εκτελέσει κρίση και δικαιοσύνη επί της γης. We know this is a prophecy at least of a double, not to say multiple reference. It is a double reference prophecy. Είναι μια προφητεία που μπορεί να ονομαστεί διπλής αναφοράς, αν όχι πολλαπλής αναφοράς. Because we see that the Lord today, God raised Jesus from the dead, and he's the righteous branch, the Lord our righteousness. Γιατί ο Κύριος ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς και είναι ο βλαστός, ο δίκαιος. And he rules in this world through us.
και κυβερνάς αυτόν τον κόσμο διαμέσου μας. And he shall reign and prosper. Και θα ευημερήσει και θα βασιλεύσει. We know that this will be fully fulfilled during the millennium reign of Christ on the earth. Γνωρίζουμε ότι αυτό θα εκπληρωθεί πλήρως κατά την χιλιετή βασιλεία του Κυρίου Ιησού στη γη. But until that time, it is being fulfilled today. It is fulfilled today by His people, His church, the body of Christ, the bride of Christ, the church of Christ in the earth. Αλλά μέχρι τότε, μέχρι να γίνει αυτό, εκπληρώνεται καθημερινά μέσα από το σώμα του Χριστού, την εκκλησία του Ιησού Χριστού, το σώμα του Ιησού Χριστού στη γη. Through you and me, the born again believers who gave him the rulership in our lives to be the governor. That's what it means to be Lord in our lives, to govern our lives and to govern through our lives. Διαμέσου σου και διαμέσου μου γίνεται αυτό και κυβερνά ο Κύριος διαμέσου της ζωής μας. Now, see how important it is for us to be heavenly minded. Δείτε τώρα πόσο σημαντικό είναι για εμάς να είμαστε ουρανόφρονες. Let's see the reason why the biggest why not being earthly minded, why avoiding at any cost to be earthly minded. Ας δούμε γιατί να δεν πρέπει να σκεφτόμαστε τα γήινα. And be heavenly minded, really. Αλλά να είμαστε στην πραγματικότητα ουρανόφρονες. The biggest sign in the biggest sign in the earth, in the church, the biggest sign of all is the great falling away before Antichrist reveals himself. Το μεγαλύτερο σημείο που συμβαίνει στην Εκκλησία είναι η μεγάλη αποστασία που λαμβάνει χώρα πριν τον ερχομό του Κυρίου Ιησού. And the biggest reason for the falling away. Και ο μεγαλύτερος λόγος για αυτή την αποστασία is disregarding, ignoring or displacing or misplacing the coming of the Lord, putting it off. Είναι το ότι αναβάλουμε ή βάζουμε στην άκρη τον ερχομό του Κυρίου. Willfully ignoring it, θεληματικά αγνοώντας τον, and downplaying it. It's not that important. Και υποβιβάζοντας τον ότι δεν είναι κάτι το τόσο σημαντικό. Let's not focus on that today. We have work to do. Ας μην εστιαζόμαστε σε κάτι τέτοιο σήμερα. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. So the biggest sign of the end times in the church is the great falling away. Οπότε ένα μεγάλο σημείο της τελευταίου καιρούς είναι η μεγάλη αποστασία. And the great falling away, the reason there is a great falling away is because they disregard and they despise the coming of the Lord. Και ο μεγάλος λόγος για αυτή τη μεγάλη αποστασία είναι ότι παίρνουν ελαφρά τον ερχομό του Κυρίου. And the biggest reason for disregarding the coming of the Lord, και ένας λόγος για το να παίρνουν ελαφρά τον ερχομό του Κυρίου, is being earthly minded. Είναι ότι το φρόνημά τους είναι στη γη, η σκέψη τους είναι στα γήινα πράγματα. If you're heavenly minded, αν είσαι ουρανόφρονας, you will talk about it. Θα μιλάς γι' αυτό. You will live daily by it. Θα ζεις καθημερινά exactly γι' αυτό. Exactly how the Lord Jesus lived it. Ακριβώς όπως έζησε και ο Κύριος Ιησούς. Revival prophesied has been fulfilled and it is being fulfilled since the day of Pentecost to today and beyond. Η αναζωοποίηση που προφητεύθηκε εκπληρώθηκε και εκπληρώνεται καθημερινά από την Πεντηκοστή και μετά μέσα στη ζωή μας. The great falling away though that has been prophesied, η μεγάλη όμως αποστασία που προφητεύθηκε, it has not been fully fulfilled yet. Δεν έχει εκπληρωθεί πλήρως ακόμα. It started being fulfilled in our days, but the full scale has not been fulfilled yet. Έχει ξεκινήσει να εκπληρώνεται στις μέρες μας, αλλά δεν έχει φανεί στο μεγαλείο της, ας το πω. The seven churches in the book of Revelation, οι 7 εκκλησίες στην Αποκάλυψη που αναφέρονται, have both a linear and a vertical imagery and representation. Έχουν μια πιο ευρύ και κάθετη, οριζόντια και κάθετη απεικόνηση. If we take the linear horizontal imagery, αν λάβουμε υπόψη μας αυτήν την οριζόντια απεικόνιση, they represent all the church on the earth today.
Αντιπροσωπεύει, εκπροσωπεί, απεικονίζει μάλλον την εκκλησία all του kinds σήμερα. Of churches in the body of Christ. Όλων των ειδών των εκκλησιών στο σώμα του Ιησού Χριστού. But if we take the vertical imagery and representation of the seven churches, αν λάβουμε υπόψη μας την κάθετη απεικόνιση των 7 εκκλησιών, every church represents a dispensation from the early church to today's church. Κάθε εκκλησία αντιπροσωπεύει ένα μέρος χρόνου, μια εποχή της εκκλησίας στη γη. And both are real and both are the right imagery in interpreting the word of God on that. Και τα δύο είναι αληθινά και έχουν να κάνουν με τη σωστή μετάφραση του αποσπάσματος του λόγου του Θεού. The Lord, Word of God, calls us that we are strangers and pilgrims in this world. Πάρικοι και παρεπίδημοι. Ο Κύριος μας αποκαλεί πάρικους και παρεπίδημους σε αυτόν τον κόσμο. And this is how we should live. Και με αυτόν τον τρόπο θα έπρεπε να ζούμε. And I'm saying this again. God's Word calls us strangers and pilgrims. Και θα το πω ξανά, ο λόγος του Θεού μας αποκαλεί πάρικους και παρεπίδημους. What do we call ourselves? Εμείς τι αποκαλούμε τους εαυτούς μας? Do we call ourselves strangers and pilgrims in this world? Αποκαλούμε τους εαυτούς μας πάρικους και παρεπίδημους σε αυτόν τον κόσμο? Or do we live like the rest of the world? Ή ζούμε όπως και ο υπόλοιπος κόσμος? In 1 Peter 2:11, στην 1η Πέτρου 2:11, it says, "Dearly beloved, I beseech you, as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul." Μας λέει, αγαπητοί σας παρακαλώ, ως ξένους και παρεπιδήμους, να απέχετε από τους αρχικών επιθυμιών, έτινες στρατεύονται κατά της ψυχής. We know that we are not of this world. Γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε από αυτόν τον κόσμο. And because we live like strangers and pilgrims, και επειδή είμαστε ως πάρικοι και παρεπίδημοι, and because that which is above us lives on the inside of us, και επειδή αυτό το οποίο είναι πάνω από εμάς ζει μέσα μας, heaven in earth, heaven on earth, ο ουρανός στη γη, for us, για εμάς, or heaven in us better, ή ακόμα καλύτερα ο ουρανός μέσα μας, because we live heaven on the inside of us in our spiritual world, επειδή ζούμε τον ουρανό μέσα μας στον πνευματικό and κόσμο, that which is above us is on the inside of us, και επειδή αυτό το οποίο είναι υπεράνω μας ζει μέσα μας, we will not yield to what is around us. Δεν θα ενδώσουμε σε αυτό το οποίο συμβαίνει τριγύρω μας. Soon and very soon we shall see the king. Πολύ σύντομα θα δούμε τον βασιλιά. Soon and very soon we shall be home. Σύντομα, πολύ σύντομα θα είμαστε στο σπίτι μας. And I will explain some other time, και θα σας εξηγήσω κάποια άλλη στιγμή, more about the strangers and the pilgrims, περισσότερο για τους πάρικους και παρεπίδημους. And I will close with this only. Και θα κλείσω μόνο με αυτό. A stranger, parikos, in the Greek stranger, which means beside the house or the home. Στην ελληνική γλώσσα η λέξη πάρικος που σημαίνει αυτός που είναι δίπλα στον οίκο του, δίπλα στο σπίτι του. A stranger, according to Strong's interpretation of Greek words in the New Testament. Ο πάρικος σύμφωνα με το λεξικό Strong's, is somebody who has a home near. Είναι αυτός ο οποίος έχει το σπίτι του κάπου κοντά. Yes, our home is in heaven. Ναι, το σπίτι μας είναι στον ουρανό. But at the same time, for us, is very near. Αλλά την ίδια στιγμή για εμάς είναι πολύ κοντά. And I connected by holy revelation, I believe now. Και το συνδέω, πιστεύω, με μια πολύ άγια αποκάλυψη αυτή την ώρα. Repent, for the kingdom of God is come near. Λέει, μετανοείτε, γιατί η βασιλεία των ουρανών έφτασε, είναι κοντά, είναι πλησίον. Repent for the coming, for the kingdom of God is near. Μετανοείτε, γιατί η βασιλεία των ουρανών είναι πλησίον. Why the kingdom of God is near? Γιατί η βασιλεία των ουρανών είναι πλησίον. Because the kingdom of God lives on the inside of us. Γιατί η βασιλεία των ουρανών ζει μέσα μας. So as a stranger,
Οπότε ως πάρικη, I live in this world, ως πάρικος ζω σε αυτόν τον κόσμο, as having a home near. Και έχω το σπίτι μου πλησίον, κοντά. Jesus Christ is coming. Ο Ιησούς Χριστός έρχεται. He's coming in the twinkling of an eye. Έρχεται εν ρηπή οφθαλμού. And we shall be caught to be with him in heaven forever. Και θα αρπαχθούμε να είμαστε στον ουρανό μαζί του για πάντα αιώνια. How near is the home that he promised to give us in John 14? Πόσο κοντά είναι το σπίτι το οποίο υποσχέθηκε να μας δώσει στον Ιωάννη 14. I go to prepare a place for you. Είπε πάω να σας προετοιμάσω τόπο. So where I am, you will be also. Ώστε όπου εγώ είμαι να είστε και εσείς επίσης. How near is it? Πόσο κοντά είναι αυτό? Physically is very far. Στα φυσικά μιλώντας είναι πολύ μακριά. Or in another dimension. Ή σε μια άλλη διάσταση. But spiritually, αλλά πνευματικά, we'll be there in the twinkling of an eye. Θα βρισκόμαστε εκεί εν ρηπή οφθαλμού. Leave us a stranger and a pilgrim. Να ζεις σαν ξένος και παρεπίδημος. That you have a home near. Όπου ο οποίος έχει σπίτι κοντά. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Πατέρα, σε ευχαριστούμε. Lord, we thank you for this time together in the Word. We are now giving more time in praise and worship. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για την ώρα αυτή που είμαστε μαζί μέσα στο Λόγο Σου και βοήθησε μας να ζούμε σαν πάρικοι και παρεπίδημοι, Κύριε, που έχουμε σπίτι κοντά. Και το σπίτι είναι κοντά στον ουρανό, γιατί ο ουρανός είναι κοντά στην καρδιά μας. Είμαστε ουρανόφρονες. Our home is near because we're heavenly minded and heaven lives on the inside of us. In Jesus' name. Father, we thank you as we come in together to the close of this meeting. Lord, we thank you that people are being drawn to you for salvation. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα Ουράνιε, που αυτή την ώρα, καθώς βρισκόμαστε μπροστά σου, άτομα ελκύονται προς εσένα για σωτηρία. And you are our judge, the Lord, our healer. Είσαι ο Κύριος, ο θεραπευτής μας και σε ευχαριστώ για μεγάλες θεραπείες, σημεία και τεράστια αυτή τη στιγμή στα αδέλφια μας και σε αυτούς που το χρειάζονται. Lord, we pray for all those needing healing, your healing touch upon them right now. We rebuke sickness and disease, command it to go and declare, our Lord is our judge, our Lord is our righteousness, our Lord is our Savior, Redeemer, and the healer of our bodies and minds, in Jesus' name. Διακηρύττουμε, ο Κύριος Ιησούς είναι ο σωτήρας μας, λυτρωτής μας, ο Κύριος Ιησούς είναι ο θεραπευτής μας και λαμβάνουμε θεραπεία και απελευθέρωση στα σώματα μας, στη διάνοια μας. Ας ευλογήσουμε τον Άγιο Θεό.